Βρισκόμαστε στο Ροδιόν Γεύσης, μας φιλοξενούν σήμερα ένα πανέμορφο μεσημέρι με την κυρία Θεοπούλα μου, έτσι θα την πω εγώ. Σας αγαπάω πάρα πολύ. Και εγώ επίσης. Θα φτιάξουμε ροδίτικο φαγητό και επιλέξατε να φτιάξετε τι φαγητό? Ντολμαδάκια. Ντολμαδάκια και πώς τα λέμε? Γιαπράκια. Γιαπράκια, αυτά τα περιβόητα γιαπράκια που τρώμε εδώ στη Ρόδο. Και νομίζω ότι κάτι λιγουλάκι, κιλάκι το έχουμε βάλει τώρα νομίζω. Κάτι ψηλό. Πάμε να δούμε όμως τι θα χρησιμοποιήσουμε. Για τα γιαπράκια θα χρειαστούμε αμπελόφυλλα, 1 κιλό κιμά, μισό κιλό ρύζι καρολίνα, 3 μεγάλα κρεμμύδια, 4 μεγάλες ντομάτες, 1 ματσάκι μαϊντανό, μισό ματσάκι δυόσμο, κύμινο, αλάτι, πιπέρι, λάδι και νερό. Ας δούμε το κιμά. Εγώ θα κάτσω να ελέγχω δίπλα σας όμως. Ναι. Γιατί τα λένε γιαπράκια? Έτσι, στο χωριό μας έτσι τα λένε. Γιαπράκια. Ποιο χωριό? Σάλακος. Σάλακος. Εδώ στην όμορφη τη Ρόδο. Ναι. Βάλαμε το κύμα. Ωραία. Το δυόσμο. Τώρα θα βάλουμε τη σάλτσα. Σάλτσα ντομάτα. Ντομάτα. Ωραία. Και κρεμμυδάκι. Το κρεμμύδι. Ωραία. Εδώ βλέπω εγγονός, τραβάει για να θυμάται. Ναι. Γεια σου Μανώλη εγγονέ. Το λάδι. Μανώλη μας. Λαδάκι. Εδώ είναι ο μαϊτανός. Εδώ στο μαγαζί ερχόσαστε και βοηθάτε και κάνετε ωραία φαγητάκια. Όχι, ήταν ένα ντολμαδάκι μόνο. Ντολμαδάκια μόνο. Τα άλλα τα κάνουμε όλοι. Μανώλια, νομίζω ότι εσύ θα φας μετά, νομίζω είσαι γελασμένος. Το ρύζι. Ριζάκι. Ρύζι, ρύζι, ό,τι ρύζι θέλουμε, βάζουμε. Ναι. Ωραία. Το αλάτι. Ποια είναι τα πιο αγαπημένα φαγητά στη Ρόδο, πέρα από τα ντολμαδάκια, τι άλλο? Ντολμαδάκια, παστίτσιο, φασολάκια. Τα ντολμαδάκια σας είναι πολύ ξεχωριστά. Τα ντολμαδάκια είναι καθημερινό φαγητό. Μαμά Ρουμπίνη, βλέπετε συνταγή, θέλω να μου την κάνεις, μαμά Ρουμπίνη. Εμείς το είναι το καλύτερο. Για να ζούμε όμορφα, Μανώλη. Το καλύτερο μας φαγητό στη Ρόδο. Το καλύτερο φαγητό. Το χωριό μας κάθε τον Αύγουστο, τέλη Αυγούστου. Αυτό τι ήταν που ρίξαμε τώρα, κύμινο? Κύμινο. Κύμινο στα ντολμαδάκια. Πιπέρι. Κύμινο. Πιπέρι. Δεν έχουμε δοσολογία, ρίχνουμε. Όσα θέλεις, ναι. Λίγο απ' όλα. Απ' όλα. Ωραία, πολύ ωραία. Και πόση ώρα θέλουμε μετά, τι θα κάνουμε μετά? Θα τα αντιλήξουμε και θα τα ψήσουμε. Και πόση ώρα τα ψήνουμε? Α, λίγη ώρα θέλω. Α, λίγη ώρα. Ναι, θα φάτε. Πεινάω γι' αυτό, θα φάμε λίγο. Ναι, φάτε, γιατί φάτε. Φάτε. Λοιπόν. Αυτό τι θα κάνουμε τώρα εκεί? Θα βάλουμε μέσα τα... Α, αλλιώς θα κάνουμε. Ναι, και τα... Να. Και τέτοια. Για αμπελόφυλλα και από τα άλλα. Για να δούμε αυτό, γιατί είναι πολύ ωραίο έτσι. Εγώ όμως ξέρω, η γιαγιά μου μου λέει ότι πρέπει να βάλω κάτω εδώ στην κατσαρόλα μου μερικά φυλλαράκια για να μην μου κολλήσουνε. Ναι, ναι. Να τα ντολμαδάκια τώρα, τι ωραία που θα γίνουν. Στο χωριό μας κάθε Αύγουστο, τέλη Αυγούστου, πηγαίνουν όλες οι χωριανές και φτιάχνουμε... Γιατί τέλη Αυγούστου, τι γίνεται τον Αύγουστο? Γιορτή ντολμαδάκιο, για πράγιο. Γιορτή για γιαπράγια. Ναι, γιορτή για πράγιο. Τέλη Αυγούστου. Ναι. Εκεί που είναι τα γενέθλια μου, 24 Αυγούστου, να τα μαζέψω. Να είμαι στη Ρόδο, ακόμα να πάω. Θα έρθεις και εσύ μαζί. Εντάξει. Θα έρθει και η Μανώλης μαζί. Τη γεμίσαμε όλοι. Ναι. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα βάλουμε το αλάτι. Κι άλλο αλάτι? Ναι, από πάνω. Πω, αλάτι. Τώρα θα βάλουμε το νερό. Τώρα έρχονται, ρίχνουμε νερό. Μέχρι να γεμίσει πάνω. Όχι. Όχι. Μέχρι εδώ. Βάζουμε και το... Να είναι μέχρι τη μέση του πιάτου το νερό. Α, το πατάμε έτσι από πάνω, να ανέβει το νερό, να δούμε μέχρι που θα πάει. Μέχρι τη μέση του πιάτου να είναι. Μέχρι τη μέση του πιάτου, ωραία. Είμαι έτοιμη, το παίρνω. Εντάξει, έτοιμο. Έτοιμοι είμαστε. Σας αγαπάω πολύ πολύ. Κι εγώ πολύ. Ροδίτικα, πώς τα είπαμε? Γιαπράκια. Γιαπράκια, ροδίτικα. Σαλακενά. Ορίστε, πάμε τώρα όμως να τα βάλουμε γιατί πρέπει να τα δοκιμάσουμε. Ναι, να τα ψήσουμε. Για πόση ώρα τα ψήνουμε?
για 45 λεπτά. Στα 45 λεπτά εγώ μπορώ να ανοίγω όμως να δοκιμάζω. Ναι. Είμαι πολύ τυχερή. Για πράκια λοιπόν, ροδίτικα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Άντε, καλή σας όρεξη.